Πήγε να περάσει. Τι περάσει ρε μαλάκα. Κάνε στο τόπο. Τι σας ζητάω. Τι μαλάκα είναι. Τι μαλάκα είναι. Λέει ο μαλάκας ο προπονητής. Ας έχει παίκτες. Σουτάρατε. Έτσι μένει το κόμμα. Τι μαλάκα είναι. Τι μαλάκα είναι. Λοιπόν, αυτό το βίντεο, παιδιά, είναι το βίντεο για τις καλύτερες δηλώσεις των προπονητών. Έχουμε ξεθάψει από το χρονοτούλαπο της ιστορίας. Είναι μερικά διαμάντια, ναι, κάποια είναι πολύ περιόδια δεδομένα. Βάλαμε κάποια γνωστά, ναι. Δεν θέλαμε όμως να το γεμίσουμε το top 10 μόνο με γνωστά. Δεν είμαστε mainstream τύποι. Ναι, δεν είμαστε mainstream ποτέ δεν ήμασταν mainstream τύποι. Meryl Streep. Κορυφαία ηθοποιός ever κάποια. Έτσι, λοιπόν, πάμε γρήγορα γιατί μας κράζουν κιόλας και κάνουμε μεγάλες εισαγωγές. Ναι, sorry που μιλάμε κιόλας, παιδιά. Να φύγουμε, μιλάνε καρέκλες. Έτσι, ακριβώς. Τώρα τα σκαμπώ. Γιατί το αλλάξαμε και μας άρεσε. Λοιπόν, πάμε με το νούμερο 10. Εγώ έχω την εντύπωση ότι είναι η ομάδα μας, ας πούμε, αν είχαμε και τον Ναπολεόνι, αλλά από εκεί και πέρα, αν μπορέσουμε, ας πούμε, σε ένα από αυτά τα δύο παιχνίδια και τον Ρωμαίο να ανέβει, ας πούμε, καλύτερα. Τώρα τελευταία είναι μια μόδα, ας πούμε, που θα δείτε, ας πούμε, παίζουν πασομετήθητα πόδια, ας πούμε. Και θέλουμε να εκμεταλλευτούμε και την αδυναμία, ας πούμε, πάρα πολλές φορές, ας πούμε, δεν μπορούμε, ας πούμε, να έχουμε έτσι μια συνέχεια. Πυροβολάει ο Παράσος. Κάποιους παίκτες μπορέσαμε. Τώρα αυτό είναι σε μια συνέντευξη τύπου. Λοιπόν, είναι ο γνωστός ο Τσαλάν ή Ασούμε. Είναι ο Ασούμε, ο Τσαλάν, είναι ο Γιώργος ο Παράσχος, ένας. Νομίζω ότι είναι ίσως μόνο Τερνές να ξεπερνάει. Βασικά στο λεξικό, στο ποδοσφαιρικό λεξικό υπάρχει Γιώργος Παράσχος ίσον εγγύηση. Εγγύηση, ναι. Όπου πηγαίνει αφήνει έργο ο Ασούμε. Ο Ασούμε έτσι είναι ο Τσαλάν. Φέτος έχει πάρει τον Αστέρα Τρίπολης, τον έχει απογειώσει, κάνει μόνο νίκες. Να πούμε ότι το Παρατσούκλι ο Τσαλάν έχει βγει λόγω της ομοιότητας εμφανισιακά με τον Κούρδο ηγέτη. Λοιπόν, και το Ασούμε έχει βγει από το Ασούμε που λέει όλη την ώρα. Εντάξει, το οποίο είναι. Το οποίο είναι το ας πούμε. Ναι. Δηλαδή, ας πούμε, ας πούμε. Βασικά μπορεί να λέει ας πούμε, απλά το τρώει τόσο πολύ, το μασάει. Οπότε είναι ας πούμε. Λοιπόν, δεν είναι κάποια συγκεκριμένη δήλωση, ας πούμε, αλλά είναι ας πούμε. Αλλά είναι το ας πούμε, το οποίο είναι κολλητικό, όπως βλέπετε. Νομίζω ότι από τώρα πρέπει να κάνουμε, πώς το λένε, να σας επιτείνουμε το ενδιαφέρον και την αγωνία για το νούμερο 1. Ναι. Γιατί το νούμερο 1 πραγματικά είναι διαμάντι. Μην πάτε στο νούμερο 1, περιμένετε. Δείτε το όλα και μετά. Λοιπόν, πάμε στο νούμερο 9. Celebrate for what? Because they stole. Πανηγυρίζουν τι κλέψαν. Όλες μεταφράσεις. Με εξή γιατί κάνει μετάφραση. Όλος μιλάει αγγλικά, λες και είναι πέμπτη δημοτικού. Δηλαδή αυτός ο μεταφραστής, κανονικά, αυτός ο μεταφραστής πρέπει να πληρώνει. Όχι να πληρώνεται, μα είναι πιο εύκολη η μετάφραση. Αυτός πρέπει να κάνει την πρακτική του. Ναι, δεν υπάρχει. Στα ρουμάνικα. Δεν υφίσταται αυτή η μετάφραση. Ποιο είναι το πρόβλημα, δεν έχει υπαρκέσει αυτό. Δεν καταλάβει. Είναι για πάλσο, πιστεύεις. Δεν είναι για πάλσο, μα είναι το κρατικό. Και όσοι δεν μπορούν να πάρουν πηγαίνουν το κρατικό. Το κρατικό που δεν παίρνει καν το Β2, που παίρνει το Β1+. Μπαίνανε μέσα, έλεγανε your name, έπαιρνε. Αυτό ήταν το κρατικό. We have 64 points on the pitch and we have one game less played against Olympiacos. Έχουμε 64 βαθμούς στο γήπεδο και ένα παιχνίδι λιγότερο που δεν έχουμε παίξει απέναντι στον Ολυμπιακό. Αυτή είναι η θρυλική ατάκα ever, έτσι. Έχουμε 64 βαθμούς και ένα μάτς λιγότερο. Λοιπόν, ναι, αυτό, μπράβο. 64 βαθμούς και ένα μάτς λιγότερο. Μετά ανέβαιναν οι βαθμοί και ανέβαζε και αυτό το νούμερο. Το μάτς είναι όμως. Έχουμε 74 και ένα μάτς λιγότερο. Ασούμε και τέτοια. Όχι, ασούμε είναι πριν μπερδεύει, έτσι κόλλησα. I cannot believe to party for a stolen situation. Δεν μπορούν να πιστέψουν ότι πανηγυρίζουν για μια κλεμμένη κατάσταση. Do they know the final decision of the commission? Αλλά γνωρίζουν την τελική απόφαση της Επιτροπής Εφέσεων. It is possible to party when you stole something? Είναι δυνατόν να πανηγυρίζεις όταν έχεις κλέψει κάτι? For me it's unbelievable. Θρυλική ατάκα Λουτσέσκου για τα περσινά συμβάντα. Μετά το παιχνίδι ΠΑΟΚ και εκεί με το κομίνι και όλα αυτά που έχει πει κι άλλα. Και τους Ναζί και όλα αυτά τα γραφικά που είπε. Ναζί κανείς είναι αμυζί που λένε. Ναζί, Χίτλερ και αυτά τα χελιοθέστατα που είπε, τέλος πάντων. Απλά δεν είχαμε σε βίντεο για να πούμε. Πες μας την προσωπική σου εμπειρία. Προσωπική ιστορία. Λοιπόν, κασέτα, αυτό επειδή ήθελα να το συνδυάσω με την κασέτα. Γιατί έχει βάλει κασέτα και λέει τα ίδια. Παλιά παίζαμε μπάσκετ εκεί πάνω στο χώρι. Το οποίο είναι χιονισμένο αυτή την περίοδο. Δυσκολευόμαστε να προχωρήσουμε. Λοιπόν,
Άσας στο χωρίο. Λοιπόν, είναι ένας προπονητής, δεν θα το κατονομάσω. Όποιος θέλει να μου στείλει DM να του πω ποιος είναι. DM, τι είναι το DM? DM. Direct message. Personal message, φίλε. DM ρε μαλάκα είναι. Τι DM? DM ρε μαλάκα είναι μια αλυσίδα που πουλάει. Direct message είναι αυτό, δεν είναι? Είναι μόνο στο Instagram που λες. PM. Εσύ το Instagram δεν το χρησιμοποιείς. Ναι, ρε μαλάκα. Πού ξέρεις? Ρε μαλάκα, Μαλάκα μας βάλεις από τα ρούχα μας και φοράμε και χαρτρό. βλέπω αυτά που στέλνουν στην κόμενά μου όμως. εντάξει, οκ. Στην κόμενά μου να μην πει αυτό, να μην περάσει. Όχι, να περάσει. Στην κοπέλα μου. Ναι. Λοιπόν, είναι λοιπόν ένας συμπαίκτης μου, τώρα εμείς είμαστε 13 χρονών, ξέρω εγώ 14. Είναι ένας συμπαίκτης μου ο οποίος δεν νιώθει ρε παιδί μου. Είναι έξυπνο παιδί, αλλά με τον μπάσκετ δεν τα παίρνει εύκολα. Και είναι το παλικάρι αυτό το οποίο δεν καταλαβαίνει την άσκηση ρε παιδί μου και ο προπονητής δεν έχει πολύ υπομονή. Δεν είναι παιδαγωγός. Ναι, δεν είναι παιδαγωγός. Όχι, σε καμία περίπτωση δεν είναι το παιδαγωγός ο συγκεκριμένος. Και είναι σε κάποια φάση, ξέρω εγώ, του λέει την άσκηση γιατί δεν το έκανε σωστά. Και του λέει ο άλλος δεν κατάλαβα ή του λέει μια δικαιολογία. Και του κάνει μια. Έτσι πως είναι, θα έχει ένα ρομπότ ήταν ακριβώς. Γιάννη το λέγανε, δεν θα πω επώνυμο. Και Βαγγέλης ο προπονητής δεν θα πω επώνυμο. Λοιπόν, και έτσι πως είναι κάθεται ο άλλος ο ψηλός έτσι, έρχεται ο προπονητής γιατί του λέει το ίδιο πράγμα μέρες. Και έτσι πως είναι κάθεται εκεί πέρα, του κάνει μια κάτσε λίγο να δω ρε. Έχει καμιά κασέτα. Εμείς έχουμε γονατίσει καθόλου. Χαμήθηκε η προπόνηση όλα, εννοείται. Έχει εξηγηθεί. Άρα το ότι παραβάλεις δηλαδή με τον Ρασβάν. Ναι, με τον Ρασβάν. Ο ίδιος προπονητής έχει κλάσεις προπόνηση. Ο ίδιος προπονητής είναι προπονητής. Έχει κλάσεις και πέσαμε, γονατίσαμε πάλι το γέλιο. Και έλεγε τι γελάτε. Λοιπόν, πάμε γρήγορα στο νούμερο. Τι 8. Ναι, έτσι είδατε. Είδατε δηλαδή ότι στο δεύτερο ημίχρονο η ομάδα δεν πήγε καθόλου από την άκρη, πήγε στην άμυνα στην επίθεση. Όχι κάποιες συνέχεια. Όχι κάποιες συνέχεια. Μπούρδες, δεν υπάρχει. Λέτε μπούρδες. Δεν υπάρχει. Λέτε μπούρδες. Εσύ δεν υπάρχει. Λέτε μπούρδες. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Εσύ που υπάρχεις τι νικάς. Δεν υπάρχει. Εσύ που υπάρχεις και δεν νικάς. Αυτό που έχω λοιπόν να σου πω είναι να φτιάξεις την ψυχή σου. Ποια είναι την ψυχή σου. Τα αποτελέσματα δεν είναι πώς. Ωραία, να σου πω. Να σου πω κάτι. Λοιπόν, άκουσε με, μην μιλάς. Κάνει ομάδα. Θα σου πω. Θα με χτυπήσεις. Άκουσε. Αν το επίπεδο σου είναι αυτό, έλα και χτύπησέ με. Να σου πω κάτι. Σε παρακαλώ. Η ομάδα μας και σε παρακαλώ. Ωραία, βγες λιγάκι. Θέλω να κάνω μόνος, τη δουλειά μου κάνω. Κάτσε λίγο, άστα κάτσε λίγο κάτω. Κάτσε λίγο κάτω. Πιάστε οι άλλοι έξω. Όχι, κάτσε λίγο κάτω. Θα μιλήσουμε δυο μας. Είσαι αλήτης, παίζεις με τον ιδρώτα τον παιχτό. Εσύ τι κάνεις, πες την καλαμάτα να μην διέλα. Πες την μία φορά μαύρη διέλα. Δεν τον έπαιρνα πήγα να λέει μαύρη διέλα. Και σε ενδιαφέρει αυτό. Δίνεις Θα σώμα. φύγω. Δεν υπάρχει σώμα. Θα φύγω. Τίποτα δεν θα κάνω. Σου λέω να ρέμεις. Εγώ με έρχομαι. Αυτός απειλεί. Αυτός απειλεί. Εγώ απειλώ. Έτσι πιστεύεις Γεωργούτσο, έτσι πιστεύεις. Θα την πληρώσεις για όλους τους προπονητές και για όλους τους ποδοσφαιριστές που περάσαν από εδώ. Αλήθεια. Έτσι νομίζεις ότι έχουμε τελειώσει το θέμα μέσα. Όλη η ατάκα εδώ πέρα ανάμεσα στη διένεξη Γεωργούτζου και Κουρμπανά είναι η προσπάθεια του Γεωργούτζου να πει ο Κουρμπανάς μια φορά την Καλαμάτα μαύρη θύελα. Όχι να πει, ρε φίλε. Προσπαθεί να δώσει τον Κουρμπανά να καταλάβει σε ποια ομάδα είναι προπονητής. Και του λέει, πες τη μια φορά μαύρη θύελα. Και γυρνάει σαν και του λέει, σταμάτα τις μαλακίες. Σταμάτα λες μαλακίες, Σωτήρη, σταμάτα λες. Δηλαδή και με την πει τι θα γίνει. Και προσέξτε τώρα το καλύτερο της υπόθεσης. Εντάξει, προφανώς και έχει πλάκα Κουρμπανάς, Γεωργούτζος κτλ. Όλα αυτά τα γραφικά και τόση πια γκάβλα και. Sorry κιόλας, δηλαδή. Τι sorry, λέει, όχι, το πω. Λοιπόν, και όσοι πια γκάβλα με την Καλαμάτα με 15 άτομα μέσα στη συνέντευξη τύπου, όχι είναι έκτη Καλαμάτα, σιγάρα μου. Φίλε, δεν ξέρεις τι πάνε να πει Καλαμάτα για το πελοποννησιακό ποδόσφαιρο. Μαύρη θύελα. Είναι Πελοπόννησος Φιλαστήρας, Τρίπολης, ιστορικές ομάδες. Λοιπόν, έτσι. Το ποιο είναι το περίεργο της υπόθεσης. Ο Κουρμπανάς, τώρα φέρε πρόσεξε. Είναι τέτοιο, δεν είναι διαστροφικό. Σηκώνει τον Κουρμπανάς και πάει να χτυπήσει με απειλητικές διαθέσεις. Όχι, λέει φύγετε όλοι, θέλω να του μιλήσω. Ναι, με απειλητικές διαθέσεις. Έτσι, ξεκάθαρα, δεν είναι πασιφανές. Λοιπόν, ο Γεωργούτζος δεν τον έχει προσβάλει. Έχει αρχίσει το σκατό να φτάνει στην κάλτσα. Ναι, αλλά δεν τον έχει λίγο, δηλαδή έτσι πιάνει, ναι. Δεν τον έχει προσβάλει. Όχι, του λέει να πει μια φορά την Καλαμάτα μαύρη θύελα. Μπορεί να είναι, αλλά δεν τον έχει προσβάλει. Λοιπόν, σηκώνεται όλος με απειλητικές διαθέσεις, πάει. Μπορεί και να το χτυπήσει, δεν ξέρουμε. Δεν το ξέρουμε. Δεν κρίνουμε προθέσεις. Και εγώ δεν κρίνω. Ποιος είναι εγώ για να κρίνω. Αλλά εγώ λέω ότι έχει απειλητικές διαθέσεις. Αυτό είναι πασιφανές. Εγώ δεν το λέω. Εγώ το λέω, το υιοθετώ. Εγώ το το ξέρουμε. Λοιπόν, άμα θέλει ο Κουρμπανάς. Θα σου έρθει στο σπίτι, στο χώρο. Έχω άλλο κουκούκια, δεν έχω. Λοιπόν, και τι κάνει ο αστυνομικός που είναι μέσα στο.
πηγαίνει και πιάνει τον Γεωργούτσο να τον ρεμίσει. Γιατί προφανώς ο Γεωργούτσος είναι το πρόβλημα, όχι ο Κουρμπανάς. Αλλά είναι και λίγο το πρόβλημα ο Γεωργούτσος. Ναι, εντάξει, ο Γεωργούτσος είναι το πρόβλημα. Φίλε, λίγο αλληλεγγύη στον δημοσιογράφο, φίλε. Λίγο αλληλεγγύη στον δημοσιογράφο, φίλε. Εντάξει, σωστό. Λίγο αλληλεγγύη και κατανόηση για το δημοσιογραφικό έργο. Έχεις δίκιο, σωστό. Το παίρνω πίσω και ήταν κέρδιες ερωτήσεις του. Δηλαδή η ερώτηση ήταν προφανώς γιατί δεν λέει μια φορά την Καλαμάτα Θίελα και η δεύτερη είναι. Του λέει δεν υπάρχει, στο επίπεδο είναι χαμηλό και του λέει και εσύ που υπάρχεις γιατί χάνει η ομάδα. Έλα, ντε. 3 μάτς, καμία νίκη. Πού πάει η Καλαμάτα, μαύρη θύελα. Συνεχίζουμε με το νούμερο 7. Ρεκόρ όμως είχαμε και στα πέναλτι, αφού οι διαιτητές σφύριξαν 134 φορές την εσχάτη των ποινών, έναντι 132 την περασμένη περίοδο. Από τα εφετινά πέναλτι το στόχο βρήκαν τα 106. Θέλετε να μάθετε ποια ομάδα κέρδισε τα περισσότερα? Ήταν η ΑΕΚ. Και μάλιστα, επειδή αμφισβητήθηκε το πέναλτι που κέρδισε στον αγώνα με τον Πανιόνιο, ο Ντούσαν Μπάγεβιτς είπε: αν μπορεί να κερδίζει τίτλο συνέχεια με τα πέναλτι, να το κερδίζουμε και έτσι. Επαγγελματική δήλωση από τον Ντούσαν Μπάγεβιτς. Μας έχει συνηθίσει να είναι επαγγελματίας προπονητής, έτσι. Άφησε την αγαπημένη του. Ναι, την αγαπημένη του ομάδα. Θα μπορούσε να είναι και μπασκετικός. Ναι, επαγγελματίας Σέρβος. Άφησε την αγαπημένη του ομάδα. Ελλάδα θα βγει σημασία. Έτσι, την αγαπημένη του ομάδα για να πάει στον Ολυμπιακό του Κόκαλη. Ξαναγύρισε μετά βέβαια, ζήτησε και συγγνώμη. Αλλά έχει κάνει την επική δήλωση ότι ρε παιδιά, τι πρόβλημα έχετε? Σαν μπορούμε λέει, να κερδίζουμε παίρνοντας συνέχεια πέναλτι, δεν κερδίζουμε. Γι' αυτό μάλιστα τον επέλεξε μετά μάλλον ο Σοκράτης ο Κόκαλης. Σωστό. Για να γίνει ο προπονητής του Ολυμπιακού. Ντούσαν, ναι, βέβαια, εντάξει, μιλάμε τώρα πέρα του Λάκα. Η επιδήλωση είναι επική. Λοιπόν, τώρα που και τη χαιρετίζουμε εμείς. Τη χαιρετίζουμε. Εγώ είμαι μαζί του. Και μπράβο του που το δηλώνει. Εγώ είμαι μαζί του. Αν μπορεί, όπως μπορεί να κερδίσει, κέρδισε φίλε. Έτσι πάει, φίλε. Το fair play είναι για τους φλόρους. Ποιο fair play, εφαγωνίζεστε. Δεν υπάρχουν αυτά. Που δεν υπάρχουν. Τι είναι, τι εφαγωνίζεστε. Ποια είναι η εφ? Λοιπόν, όπως θες να μπορείς να κερδίσεις, θα κερδίσεις φίλα. Θα πέσει ο Σαββιέψης και θα πάρει το πέναλτι, ναι. Μετά θα πέσει ο Γιαννακόπουλος. Ναι, αλλά η ΑΕΚ έχει να επιδείξει και τον Ντέμι Νικολαίδη. Σωστά, που δεν έπεφτε. Όχι, που έβαλε το χέρι και πήρε το πέναλτι σε ένα. Κερδίσανε σε ένα τελικό. Και είπε ότι έβαλε το χέρι. Ήταν το σκορίδι 7-1. Εμένα με είχε εμπνεύσει τότε και κάθε φορά που κέρδιζα όταν έπαιζα μπάλα μου φα πέναλτι πήγαινε στο διαιτητή και έλεγα μην το. Εκτός ασφαλούς βέβαια ο Ντέμις και το παιχνίδι γιατί το κύπελλο ήταν δεδομένο του Σάκη γιατί έπαιζε με μια κολομάδα. Δεν έχει σημασία, η πράξη μετράει. 8-0 ήταν το σκορ. Δεν έχει σημασία. Θα μπορούσε να έχει βάλει ένα γκολ ακόμα. Ήταν στο 90, σε έλεγα. Λοιπόν, πάμε στο νούμερο 6. Sometimes winner, sometimes loss, and sometimes maybe good, sometimes maybe shit. Sometimes maybe shit. Sometimes maybe good, sometimes maybe shit. I have many difficult. Το ξέρω ότι έχω πολλές δυσκολίες. Many. Πολλές. Mami work 12 hours, 15 hours a day in the back. My job and my players is not touch. Αλλά δεν θα ακουμπάτε τη δουλειά μου και τους παίχτες μου. Me touch my players. Εγώ ακουμπάω τους παίχτες μου, εγώ μιλάω με τους παίχτες μου, όχι εσείς. E quello che scrivono sui giornali. Και αυτά τα οποία γράφτηκαν στην εφημερίδα. So tutte cazzate. Shit. Μαλακία. Εις μαλακία. Εν τω μεταξύ, άμα το έχετε καταλάβει, λέει σε 3 διαφορετικές γλώσσες το μαλακία. Λέει κατσάτε, shit και μαλακία. 100% μαλακία. Είναι, πρέπει να το πω, με συγχωρείτε, είναι 100% μαλακίες. Εντάξει, ο κύριος τι με συγχωρείτε, δεν το ξέρουμε, αλλά είναι τόσο καλός μέσα του, λέει με συγχωρείτε, παιδιά, πρέπει να πω. Φίλε, κριτικός τώρα τρέπεται να πει μαλακία. Τι τρέπεσαι ρε φίλε, το λέει όλος ο Ιταλός του, πες το. Γροθάδας έλεγε, γρόθος. No, leave. Leave what? Leave what? It's too easy for me, leave. Every day, in the last 2 weeks, call me 5-6 president for change teams. No, me stay here. Because I work 12 hours a day. Me, my staff, you, the people who work in this club. I no permit for nothing, for a big name. No permit nothing. Al Pacino. Because in my life, one people they give me present. I don't give present for the players. After 2 weeks, and maybe because I don't see the newspaper because I know Greek is difficult for me. Και μετά από 2 εβδομάδες δεν είδα την εφημερίδα. Every day μαλακία. Every day μαλακία. Λοιπόν, Γκατούζο εντάξει είναι πολύ δυνατό. Το έχουμε ξαναπαίξει, αλλά το ξαναβάζουμε γιατί είναι μία από τις δηλώσεις, μία από τις συνεντεύξεις τύπου που έχουν αφήσει ιστορία για πολλούς λόγους. Και είναι πρόσφατη σχετικά, δεν είναι πολύ παλιά, δεν είναι μαλαζάνια. Γκατούζο, ο οποίος από εκεί και πέρα εκτοξεύτηκε η καριέρα του. Εντάξει, πήγε στη Μίλαν προπονητής. Αλλά αποκλείστηκε από τον Ολυμπιακό. Στη Μίλαν περνάς απ' έξω, έλα εδώ, σε φτιάχνουν. Έλα, θες να κάτσεις μέσα προπονητής. Αυτό δεν έτσι πάει. Υπερβολικός τώρα, επειδή είσαι οπαδός της Ρώμα. Τα λες αυτά. Οπαδός της Ίντερ είμαι. Α, της Ίντερ, ναι, συγγνώμη. Πυρηνικός κιόλας. Έχω παίξει σούτια εγώ για Ίντερ Μίλαν. Με καδρόνια, full face και τέτοια. Πού στην νίκη εδώ πέρα? Όχι, ρε, στο
στο Μιλάνο. Πού στο πολύ καστρό. Λοιπόν, ωραία, πάμε. Νούμερο 5. Και είχαμε τον πλήρη έλεγχο του παιχνιδιού. Ίσως το σκορ. Καταρχάς εδώ πέρα να αρχίσουμε να πούμε ότι βλέπεις Αναστόπουλο με το κουστούμάκι του με τη γραβάτα και αρχίζει με τον πλήρη έλεγχο του παιχνιδιού. Δηλαδή ένα πράγμα το οποίο συνήθως οι προπονητές μπορούν να το κάνουν λάθος. Έτσι, είχαμε τον πλήρες έλεγχο του παιχνιδιού, μπορεί να το πούνε έτσι. Ναι. Βλέπεις δηλαδή το ποιόν του, βλέπεις το επίπεδό του. Για μένα το προκαταβάλω ίσως το αγαπημένο μου. Ναι, είναι από τα καλά. Αν είμαστε λίγο πιο προσεκτικοί και γι' αυτό είμαστε τσαντισμένοι και στεναχωρημένοι, γιατί έπρεπε να κάνουμε και άλλα γκολ. Είμαστε πολύ τσαντισμένοι. Το 3-1 δεν μας ικανοποιεί. Η Καβάλα δεν έχασε τον έλεγχο στο πρώτο ημίχρονο, είχε χάσει την μπάλα. Ωραία, αντιπαραβάλλουμε το παιδί του λαού. 3-1 λίγο αυτό το πρώτο. Η κάρτα της ΕΡ στην αρχή έλεγε 0-3. Αντιπαραβάλλουμε το παιδί του λαού, έτσι, με το φλής εκεί της ομάδας. Βέβαια το τέτοιο. Σούλης είναι πιο απλός. Σούλης Παπαδόπουλος. Βέβαια, οι δηλώσεις είναι ο ένας λέει είσαι μαλάκας, ο άλλος λέει είσαι μαλάκα, αλλά σε πολιτισμένο επίπεδο. Δηλαδή, εδώ βλέπουμε πώς έχει αλλάξει το επίπεδο της προπονητικής στην Ελλάδα. Υπάρχει ένας κώδικας. Ναι, γίνεται. Ναι. Εντάξει, είπαμε. Δηλαδή, ο ένας λέει άσπρο, ο άλλος λέει μαύρο, αλλά δεν αλλάζουν ούτε δεν έχουν βλεμματική επαφή έτσι. Πόντες και καρφιά υπάρχουν, αλλά πολιτισμένα. Λέει, υπάρχει επίπεδο, φίλε. Υπάρχει κώδικας. Και στις φυλακές υπάρχει κώδικας. Το σκορ ήταν 4 με 5-0. Στο δεύτερο με τις αλλαγές που έκανε ο κ. Αναστόπουλος, οι αλλαγές στις ποιες ήταν Λάισμαν. Το είδατε όλοι. Τώρα τι λέει ότι είναι στεναχωρημένος, δεν βάλει πολλά γκολ. Την μπάλα χάσαμε. Και όσο για το Μάιο που πανηγυρίζουν και πέρυσι στον Εθνικό Αστέρα ήταν για να πανηγυρίσει το Μάιο και στον Ελληνικό και δεν πανηγύρισε. Ο Σούλης πανηγύρισε και στο Βόλο και στην Κατερίνη. Αυτά. Εδώ φτάνουμε στο επίπεδο του να μιλάει για τον εαυτό του σε τρίτο πρόσωπο. Έτσι, δηλαδή έχουμε ξεφύγει εντελώς. Κοίταξε, σουρεάλ καταστάσεις. Είναι και οι δύο της πιάτσας. Δηλαδή δεν είναι Δόνης, Σουζουνίδης με το γυλαίκο, με το μαλλί. Αν και ο Σούλης έχει το μαλλί, αλλά είναι δυτικών συνοικιών μαλλί. Δεν είναι μαλλί Δόνη και τέτοια. Λοιπόν, αυτοί που βγήκαν έξω και κάνανε. Μπορούμε να πούμε είναι τα παιδιά του Αλέφαντου. Παιδί μου, είναι δύο προπονητές. Νίκαια, Κορυδαλό, Πειραιά, πώς τη λένε εκεί, Βαρβάρα, τέτοια πράγματα. Λοιπόν, εντάξει, εγώ έχω αγάπη και για τους δύο. Γιατί και οι δύο πιστεύω ότι είναι αυθεντικοί, ρε φίλε. Δηλαδή, ό,τι είναι το σκέφτομαι αυτό πετάνε. Δεν είναι δηλαδή. Και δεν φοβούνται να πάνε να δουλέψουν σε μια ομάδα η οποία είναι έτοιμη να πέσει, μια ομάδα ας πούμε είναι σε β' εθνική. Ναι, μπράβο, τέτοια πράγματα. Να τσαλακωθούν δηλαδή με λίγα λόγια. Καλά, εντάξει, τι να φοβούνται. Δεν έχουν και πάρα πολλές ευκαιρίες να δουλέψουν σε κορυφαίο επίπεδο. Η αλήθεια είναι αυτή. Πάντως η αλήθεια είναι ότι είναι από τα αγαπημένα μου και εμένα. Γιατί ειδικά το σημείο που ο Σούλης μιλάει στο τρίτο πρόσωπο είναι από τα καλύτερα, νομίζω και. Γιατί είσαι ο Σούλης, φίλε. Είσαι ο Σούλης, δεν είσαι κανένα στοιχείο. Είσαι ο Σούλης ο Παπαδόπουλος. Ο Σούλης ο Παπαδόπουλος. Σουλιακός. Πρέπει να γίνει ομάδα. Σουλιακός. Έχει μεγάλο σεβασμό στον Κορυδαλό Σούλης. Προχωράει και μπορεί να κατέβει αντίμαχος Σούλης. Προχωράει και φεύγουν οι φυλακισμένοι από τις φυλακές. Όπως έγινε και πρόσφατα. Λοιπόν, πάμε στο νούμερο. Από τώρα και ύστερα την ομάδα την αφήνω στα χέρια της Βασίλισσας, να ξέρετε. Αύριο γιορτάζει η Παναγιά. Θα την αφήσω στα χέρια της. Βέβαια μερικοί τώρα θα αρχίσουν και θα πούν τι θα κάνει, θα κάθεται. Εντάξει. Αυτό δεν ξέρω ποιος μπορεί να το πει και γιατί να το πει. Κοιτάξτε, εγώ έχω μεγάλη εμπιστοσύνη στην Παναγιά, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Και σήμερα πρέπει να την ευχαριστήσουμε την Παναγιά γιατί έβαλε το χεράκι της και έγιναν όλα αυτά. Δηλαδή σε όποια ομάδα πάτε εσείς βοηθάει η Παναγιά? Ναι. Βοηθάει η Παναγία, τι βλέπετε? Αν βοηθάει. Έτσι. Τι λέτε? Μα δεν σταματάει να βοηθάει. Δεν κάνει και τίποτα άλλο. Πολύ αγάπη. Πολύ αγάπη. Και είναι και τζάμπα. Ζητάς είναι τζάμπα. Ούτε email χρειάζεται. Παναγιά μου και ήρθε. Ένα δευτερόλεπτο θέλει. Το ζητάς και γίνεται. Και νομίζω ότι είναι πολύ απλό, γιατί το συζητάμε. Top 10 χωρίς Άγγελο δεν γινόταν. Όχι, παρότι τα έχουμε βάλει. Παρότι τα έχουμε βάλει στην εθνική, εντάξει. Ψάξαμε να βρούμε και τα παλιά, να κάνουμε με το Κούτσι σε Αγρόνι Γόραζε. Τώρα πρόσφατα με την εθνική Παναγιά δεν ήθελα να βάλουμε δεύτερο γκολ. Δεν μπορεί ο Σόουζα που είχε πει για το παλικάρι. Έχει πει για το στόχο. Ότι δεν μπορεί, αυτό περπατάει μες στο γήπεδο, τι να το κάνω. Ναι. Έχει πει πολλά ο Άγγελος, εντάξει. Αυτά για την Παναγιά είναι τα καλύτερα, νομίζω με διαφορά. Ειδικά εκεί που φυλάει τις εικόνες τη μία πίσω από την άλλη. Στον Πλατανιά. Βέβαια, στον Πλατανιά έχει τα καλύτερα γενικότερα. Ναι. Μάλλον ήταν λίγο έτσι. Πιο free. Ίσως ήταν και πιο μικρό το μέγεθος της ομάδας. Σου λέει θα το τρελάνω εδώ. Κάπου πήρατε κάποιο ρίσκο. Θέλετε να μας πείτε αν η επιλογή
η μη χρησιμοποίηση του Κασιώτη είχε να κάνει με κάποιο πρόβλημα που είχε ο παίκτης ή η συγκεκριμένη τακτική ήταν τέτοια? Δεν ρωτάτε για τακτικές σε τελικό κυπέλλου, Βενιγκάρη. Αφήστε τα για εσάς, θα τα μιλάτε εσείς εκεί μεταξύ σας, θα τα βρίσκετε, να τα κάνετε. Αφήστε τακτικές. Τακτικές εσείς. Και φυσικά, όπως είδαμε όλοι, είναι και συνέντευξη τύπου με την ερώτηση του Ραπτόπουλου. Α, ναι, και με τον Ραπτόπουλο, ναι. Το γαμάει εκεί πέρα το Ραπτόπουλο. Εκεί το ξεφτιλίζει. Εκεί φίλο να σου πει. Δηλαδή, ο Ραπτόπουλος προσπαθεί, είναι από τις αρχικές φορές του Ραπτόπουλου που είναι σοβαρός, που κάνει μια ερώτηση ποδοσφαιρική. Και είναι σχεδόν δημοσιογράφος ο Ραπτόπουλος. Δηλαδή, προσπαθεί. Μην γελάτε. Προσπαθεί να είναι τότε που έχει ξεκινήσει δημοσιογραφικά. Τότε που είχε μαλλιά ακόμα. Όχι, εντάξει, τώρα τον αγαπάμε. Ούτε τότε είχε μαλλιά. Μην μας βρει και μας πρίξει γιατί. Εκείνο με τον Ραπτόπουλο είναι. Νομίζω ότι προπονητής, μόνο Έλληνας προπονητής μπορεί να απαντήσει έτσι. Μόνο Έλληνας απέδευτος προπονητής μπορεί να απαντήσει έτσι. Εγώ δεν μπορώ να φανταστώ ξένο σοβαρό προπονητή ως τώρα. Δηλαδή, φαντάζεσαι τώρα να πηγαίνεις στον Guardiola και να του κάνεις μια ερώτηση για το σύστημα και αυτά είναι για εσάς τα συστήματα. Τελικό ρε και εσύ μου ερωτάς για στοίχημα. Ο άλλος έχει κερδίσει το κύπελλο. Έχει κερδίσει το κύπελλο και έχει αυτή την ξυνήλα μέσα στα μούτρα, την ηρωνία. Άγγελος είπαμε, είτε τον αγαπάς είτε τον μισείς. Εμείς δεν είμαστε σε καμία από τις δύο κατηγορίες. Εγώ τον αγαπάω. Εγώ δεν τον αγαπάω. Τον αγαπάω για την καλτήλα και για το ψωμάκι που μας δίνει. Λοιπόν, συνεχίζουμε και πάμε στο νούμερο 3. Πραγματικά μεγάλη νίκη, με πάρα πολύ καλή εμφάνιση και δίκαια νίκη. Αλλά αν γυρίσω λίγο πίσω και θυμηθώ τα λόγια του κύριου Πανόπουλου που είπε στο τελικό τον ήπιαμε, εγώ μπορώ να πω ότι μαλακιστήκαμε. Εγώ μπορώ να πω ότι μαλακιστήκαμε. Μαλακιστήκαμε. Όπως είπε ο Πανόπουλος τον ήπιαμε, ο Νιόπλιας δεν μάσησε τα λόγια του. Και είναι δημοσιογράφος. Ναι. Χαιρετίσματα στο φίλο μας τον Ευγένη τον Δαδαλιάρα. Λοιπόν, του λέει τι είπε τώρα το κόβω. Τι να προλάβει, live, τι να κόψει. Είναι μετά από ένα παιχνίδι στην Τούμπα, πάω Κατρόμητος 0-1. 0-1 στα playoff, πρέπει να είναι και τελευταία αγωνιστική γιατί είναι 3 Ιουνίου το μάτς. Εντάξει, είναι δήλωση. Καταλαβαίνει προφανώς ότι δεν πρέπει να το πει, αλλά θέλει τόσο πολύ να κράξει την ομάδα του. Που έχει τελειώσει σεζόν, τελευταίο παιχνίδι. Όχι, μάλλον εγώ καταλαβαίνω ότι θέλει να κράξει τους ποδοσφαιριστές σου με το Γάντι, ας πούμε. Για το mini τουρνουά το playoff. Και τη βάζουμε γιατί είναι shocking λίγο. Shocking, εσύ λες μαλάκα 10 φορές μαλάκα σε κάθε βίντεο που κάνουμε. Εγώ είμαι εγώ και κάνω βίντεο στο YouTube. Δεν είσαι ο Νιόπλιας. Δεν είμαι ο Νιόπλιας. Ο οποίος που έχει παίξει κιόλας και τι έχει κάνει. Ο οποίος έχει κάνει double με τον Παναθηναϊκό. Ο οποίος έχει παίξει στον Όφη, έχει αφήσει καριέρα. Έχει παίξει μαλάκα στο τέτοιο. Μεγάλος παίκτος ήταν. Στο Άμστερνταμ, με το τρένο ήταν μαζί. Λοιπόν, νούμερο 2. però 12 anni, 24 allenatori. E cazzo, sarà mica sempre l'allenatore qua che deve pagare. Τους κάνει κρασιά τώρα, sempre l'allenatore. E i tifosi diano una mano alla squadra oggi invece di contestarla. Che sono giovani, abbiamo fatto una squadra. Diano una mano. Una mano. Abbiano i coglioni di dare una mano alla squadra. Το κολλιόνι το λέει τα άντερα. Io sono là 24 ore al giorno. Οι άλλοι από κάτω έχουν κάνει. Σαν να μπαίνει αυτή που έκανε οικιακή οικονομία με συντάξεις πρέπει να είναι από κάτω. Οι άλλοι δεν έτσι πρέπει να γελάνε. Πρέπει να γελάνε από κάτι, ο άλλος μιλάει κανονικά. Cazzo! Che mi signor Martinogianni! Tutti i giorni, cazzo! E sono arrabbiato, non perché ho pareggiato, sono arrabbiato perché è uno schifo sta roba qua. Io non ho mai visto una roba del genere. Ma te frase re? Ma come dove siamo, cazzo? Cos'è diventato il calcio? Una giungla, cazzo! La giungla. Signor Martinogianni! Calma. E ridono, cosa ridete? Cosa? Vi divertite a scrivere cosa dopo? Cosa ridete? Cosa ridete, cazzo? Grafi. Cosa ridete? Che siano soliti grafi. Abbiate rispetto della gente. Con voi bisogna dire bugie e fare i ruffiani. Come quei tifosi. Io non lo sono, cazzo! Έτσι πως γυρνάτε σε ένα κλάδο. Tutti, dal primo all'ultimo. Perché sono serio, cazzo. Vado a lavorare con serietà. Κανονικά πρέπει αυτό το βίντεο πρέπει να είναι διαφήμιση για τραπέζι. Το έχει χτυπήσει 10 φορές μόλις την δύναμη, δεν έχει πάει τίποτα. Και δεν πέφτουν και τα μικρόφωνα, σκυλιά. Ένα τέτοιο να πάρουμε. Κοίτα εδώ. Cazzo. Parole di che? Parole. 4 mesi che giochi a calcio, parole. Ma fatemi un piacere, dai, su, cazzo. Fatemi un piacere. È ora di finirla qua. State calmi tutti, cazzo. State calmi. Non ho mai visto una roba del genere. Tutti presuntuosi, ironici, ridono, eccolo, arriva il scemo di turno. Qua si fanno le cose seriamente, cazzo. Αυτό είναι αλαλαφούσες που έκανε έτσι.
No. Don't worry that some people understand that I said. No, don't worry. Τώρα θα της δώσει το ένα Ecco, se hai capito, traduci lo te, lascia che traduci te. Traduci te. No, io non ce l'ho con te. Gianni, se paracallo. Traduci te, No, io non ce l'ho traduci con te. te. Ho detto traduci te. No, io non ce l'ho con te. Το τι είπε ο κ. Μαρζάνη το μεταφράσει οι άνθρωποι που πληρώνουν. Οι άνθρωποι που πληρώνουν. Τον κύριο Καλεζάνη θα το μεταφράσει οι άνθρωποι που πληρώνουμε. Oh, io posso andare fuori? Scusami, no, io posso andare fuori. A me non me ne frega neanche se mi ammazzano perché la coscienza ce l'ho a posto. Cazzo, lavoro, metti 4 ore al giorno. Fatela finita, cazzo. Ο οποίος πρέπει μπορεί να καταλαβαίνει Ιταλικά, γιατί η Αργεντίνη είναι... Fatela finita! E la pubblico e qua e là, e si lavora, lasciate mister Varidoiani, ringraziate mister Varidoiani, ringraziate, una brava persona. E aiutatelo mister Varidoiani. Τα λέει και από τότε για τον Βαρδινογιάννη. Τώρα βγαίνουν όλοι και λένε... Αχ, να είχαμε ένα Βαρδινογιάννη τώρα. Cosa contesta? Che è pubblico? Cosa vuoi contestare? Cazzo! Cosa contesta? Varidoiani, ma se se ne va vedremo. Προφήτης! Cazzo! Προφήτης ο Μαλεζάνη. Αλμπέρτο Μαλεζάνη, το ξέσπασμα Μαλεζάνη, εντάξει, το επικότερο βίντεο προπονητής είναι. Το ξέρουμε όλοι και αλλά είναι έπος. Δεν γίνεται να μην δεν πει αυτό το κάτι στο Βαρτινογιάννη. Και είναι και προφητικό, έτσι. Ναι. Είναι προφήτης ο Αλμπέρτο. Βασικά πρέπει να το βάλουμε όλοι. Ποιο να πρωτοληπιθείς, από κάτω τους δημοσιογράφους, την τύπησα που προσπαθεί να μεταφράσει μισή ώρα και δεν μπορεί. Έχει γράψει πάπυρο. Θα έπρεπε να έχουμε μια εικόνα και από τους δημοσιογράφους. Ναι. Θα έπρεπε η κάμερα να έχει γυρίσει. Αν όντως οι δημοσιογράφοι γελάνε. Σαν το κοινό στο Αμάν θα είναι. Ναι. Αν οι δημοσιογράφοι γελάνε, εντάξει, είναι unfair. Δεν πρέπει να μάλλον γελάνε την αντίθεση. Μάλλον γελάνε. Δηλαδή πρέπει να έχουν πάρει το σιλό και να το γράφουν έτσι κανονικά στα αρχίδια. Τέλος πάντων, εντάξει, ωραίος ο Αλμπέρτο, το παράτησε το ποδόσφαιρο. Εντάξει, το μάλλον το ποδόσφαιρο το παράτησε. Εγώ δεν ξέρω, δεν είναι θετής. Εγώ πάντως ξέρω ότι είναι προφήτης, γιατί είπε θα δείτε τι θα γίνει άμα φύγει ο Βαρτινογιάννης. Και όντως έγινε. Λοιπόν, και έφτασε η ώρα να πάμε στο νούμερο 1. Νομίζω ένα από τα διαμάντια που ελάχιστοι το γνωρίζουν. Και φαίνεται από τις προβολές. Number 1. Η ομάδα μας είναι καλά δουλεμένη και πιστεύω στα παιδιά και ο χρόνος θα τα αποδεικνύει κάθε φορά. Για το δεύτερο γεγονός, εγώ προσωπικά απευλήθηκα γιατί μου είπαν ότι απεκάλεσα τον μελαμψό παίχτη τον Αργεντίνο, τον Κάσερες γύφτο και ένα ποδοσφαιριστή του Άρη Σκουλίκη. Εγώ δεν επιτρέπω κανένα ποδοσφαιριστή άλλης ομάδος να πουλάει μαγιά και τσαμπουκά μέσα στο Παδεσσάλικο και στο Βόλο. Καταρχήν με αυτό το μαλλί τώρα τι να δηλαδή τώρα μαλλί κουρτίνα τώρα είναι αυτό. Σαν Playmobil έχετε. Σαν Playmobil είναι το μαλλί είναι αυτό να το στέχω. Αλλά καλή υπήρχε Playmobil προπονητής. Έτσι αυτό θα ήταν ένα Playmobil. Εγώ δεν βρίζω το αν η λέξη γύφτος επειδή είναι γύφτος στην πραγματικότητα αυτό δεν δεν το βλέπετε που σε φύγαν. Δεν το βλέπετε που σε φύγαν. Να σέβεται το ψωμί που τρώει στην Ελλάδα. Εγώ το σέβομαι πολύ καλά. Το Σκουλίκι δεν το λέω, εγώ το λέω όλη η Ελλάδα. Δηλαδή δεν το ξέρεις εσύ, σε άλλο πλανήτη εσείς. Γιάννη. Όλη η Ελλάδα που λέει Σκουλίκι. Γιάννης Γούναρης, προπονητής Νίκη Βόλου. Εγώ αρχίζει χειροκρότημα. Ναι, νούμερο 1, δικαίως νούμερο 1. Προπονητής στην Νίκη Βόλου την περίοδο 2005-2006 όταν έπαιξε στη Β' Εθνική με τον Άρη, προπονητής του Άρη Αναστόπουλος. Έχει γίνει ένα σκηνικό με τον Κάσερες, τον οποίο το λέει Αργεντίνο είναι χιλιανός. Είναι χιλιανός. Έτσι το λέει Αργεντίνο, το λέει γύφτο αφού είναι. Δηλαδή, λοιπόν, μιλάμε για έναν άνθρωπο που κράζει έναν άνθρωπο που δεν ξέρει τι εθνικότητα είναι. Δεν ξέρει τι εθνικότητα είναι. Που ξέρει τουλάχιστον ότι είναι Λατινική Αμερική. Που πολύ είναι. Τον κράζει και το ρατσιστική επίθεση. Τόσο τον κόβει. 100%. Τόσο τον κόβει. Δηλαδή ότι ο άλλος επειδή είναι από χιλί είναι γύφτος. Μιλάμε για έναν άνθρωπο που ήταν προπονητής στην Νίκη Βόλου. Ό,τι και να του έκανε έτσι, λέει ότι τον προκάλεσε, του έκανε χειρονομία, ξέρω εγώ. Είναι από τις πιο ντροπιαστικές δηλώσεις που έχω δει στη ζωή μου. Είναι ένας απόλυτα αφελής άνθρωπος. Δεν είμαι απόλυτα σίγουρος ότι αυτή τη στιγμή είναι απόλυτα νυφάλιος. Δηλαδή φαίνεται. Ναι, μπορεί να είναι πολύ πιεσμένος. Είναι πολύ emotional, είναι λίγο emotional. Δεν τον βλέπεις ότι καταλαβαίνει ακριβώς τι λέει. Βασικά το καλύτερο από όλα είναι του λένε ρε παιδί μας σχολιάσει το παιχνίδι και του κάνουν και μια δεύτερη ερώτηση με το περιστατικό με τον Κάσερες. Και λέει για το παιχνίδι και λέει όσον αφορά το άλλο περιστατικό, ένας παράγοντας του Άρη πήγε και είπε στον διαιτητή και ο διαιτητής με απέβαλε. Και του λέει
Τι είπε ο παράγοντας του Άρη στο διαιτητή? Λέει ότι εγώ είπα αυτόν γύφτο και ο διαιτητής το υιοθέτησε, δεν είχε άποψη. Και το ρωτάνε, εσείς το είπατε? Και λέει, εγώ δεν θέλω να σχολιάσω. Λέει, αλλά δεν το βλέπετε πως είναι. Δεν το βλέπετε πως είναι. Και σκουλίκι και αυτό με τα σκουλίκια. Και το σκουλίκι λέει, εντάξει, τι είπα, εγώ το είπα, λέει όλοι. Είναι κατάπτυστη όλη η δήλωση προφανώς. Για τον απλούστο το λόγο ότι προφανώς και υπάρχουν nicknames για όλες τις ομάδες. Ναι, παρατσούκλα. Δηλαδή και για τους Παναθηναϊκούς και τους Ολυμπιακούς, τους Παοξίδες. Υπάρχουν κάποια που λέγονται, υπάρχουν κάποια που δεν λέγονται. Δηλαδή, ας πούμε για παράδειγμα, υπάρχουν, στον Ηρακλή, το Γριές λέγεται. Ακόμα και οι ίδιοι αυτοποκαλούνται. Δηλαδή, η κατάρα της Γριάς. Και το σκουλίκι μπορεί να πούμε, γιατί το έχει βγάλει Αριανός για Αριανούς, έτσι. Δεν λέγεται. Ναι, απλώς δεν λέγεται. Φίλε, να σου πω κάτι. Δεν λέγεται εύκολα. Δεν λέγεται εύκολα. Κανένας Αριανός δεν λέγεται αυτό το σκουλίκι. Δεν λέγεται. Όχι, δεν λέγεται από ένα προπονητής on camera. Αλλά αυτό είναι το προφανές. Δηλαδή να βρει τον Αριανό να τον πει σκουλίκι, ξέρω εγώ, στο γήπεδο και όλα αυτά, ναι. Ο παδός και εγώ να το πει. Δηλαδή ούτε ο Παοξής λέει τον εαυτό του. Όπως τους λένε, ναι. Το Γάβρος λέγεται. Ίσως η Ολυμπιακή. Και το Βάζελος. Οι αεξίδες, ας πούμε, δεν το λένε. Το Χανούμι δεν το λένε. Δηλαδή υπάρχουν μερικά πράγματα τα οποία λέγονται ή μερικά που δεν λέγονται. Προφανώς από προπονητή δεν λέγεται τίποτα από αυτό. Δηλαδή δεν μπορεί να το πεις αυτό. Είσαι φελός. Δεν μπορώ να το πω. Sorry κιόλας. Είσαι φελός. Δεν μπορώ να το εξηγήσω. Εγώ υιοθετώ. Και όσο κάνει και ο Τραμπ. Δεν μπορώ να το εξηγήσω. Έχει τραμπίζει λίγο στο μαλλί. Τραμπίζει. Υπάρχει μια ωραία. Γιάννης Γκούναρης, παλιά δόξα του ΠΑΟΚ. Ναι, πολύ καλός παίκτης. Ήταν από τους καλούς παίκτες του ΠΑΟΚ, ιστορικός, δηλαδή από έγραψε ιστορία με τον ΠΑΟΚ, νομίζω πήρε και πρωτάθλημα. Και έχει παίξει και στον Ολυμπιακό και έχει καταφέρει να το βρίζουν και οι Παοξίδες και οι Ολυμπιακοί και οι Αριανοί εννοείται. Λοιπόν... και υπάρχει μια μεγάλη ιστορία ενός κοινού μας γνωστού. Ναι. Έτσι, με τον πατέρα του αυτή η ιστορία. Ναι, είναι λοιπόν αυτοί πηγαίνανε στο προποτζίδικο. Έχει προποτζίδικο. Είχε, δεν θυμάμαι. Πήγαιναν εκεί για να δουν, ήταν Αριανοί. Αυτός ο φίλος με τον πατέρα του. Πήγαιναν εκεί για να δουν τα παιχνίδια, ρε παιδί μου, γιατί δεν είχαν συνδρομητική τηλεόραση κτλ. Super sport ήταν. Λοιπόν, και όταν έγινε το περιστατικό, του έλεγε ο πατέρας του: εγώ σε αυτό το boost δεν ξαναπάω να αφήσω λεφτά, ούτε €1. Δηλαδή δεν υπάρχει να αφήσει τους Αριανούς τέλος πάντων. Και από εκεί έβαλε την Νόβα. Δηλαδή η Νόβα μπορεί να λέει ένα ευχαριστώ στον Γιάννη Γκούναρη, γιατί δεν πήρε σίγουρα μόνο ένα, πήρε πολλούς. Γιατί σου λέει όλοι αυτοί εκεί πέρα δεν ξαναπατήσαν λογικό σε αυτό στο προποτζίδικο του συγκεκριμένου. Όταν έχει πει πράγματα για. Γιατί τα λες για τον Άρη. Δεν είναι. Η ρατσιστική επίθεση σε έναν ξένο παίκτη, ο οποίος προσφάτως σε άπτες στα ελληνικά είπε η Μακεδονία είναι ελληνική. Μην ακούτε τους ψεύτες τους πολιτικούς. Γεια σας μου Ελλήνες. Είμαι Μάριο Κάσερες, εξ-ποδοσφαιριστής του Άρη Σαλονίκη. Από τη Χιλή, τη πατρίδα μου. Σας λέω ότι από παιδιά μαθαίνουμε ότι ο Μέγας Αλεξανδρός ήταν Ελλήνας. Μην αφήνετε τους προδότες πολιτικούς να κλέβουν την ιστορία. Η Μακεδονία ήταν, είναι και θα είναι πάντα ελληνική. Σας αγαπώ. Δηλαδή πέρασε από την Ελλάδα και τιμάει το ψωμί που έφαγε. Και αγάπησε την Ελλάδα και αγάπησε και τον Άρη και τον κόσμο του κτλ. Προφανώς έτσι γεννήθηκε, δηλαδή δεν είναι πρόβλημα αυτό, ούτε είναι γύφτος, είναι χιλιανός. Και γύφτος να ήταν, ποιο θα ήταν το πρόβλημα? Ποιο θα ήταν το πρόβλημα, ναι. Μα δεν είναι όμως. Το λέει σαν να είναι κακό. Ναι, σαν να είναι κακό όντως, ναι. Μα δεν, εντάξει, είναι κάργα ρατσιστική επίθεση, το αντιλαμβανόμαστε όλοι, γι' αυτό πήρε και την πρώτη θέση. Απλώς εμείς προσπαθούμε να το διακομωδήσουμε, κάποια πράγματα βέβαια δεν διακομωδούνται, αλλά αντιλαμβανόμαστε όλοι. Βέβαια, ποιος το λέει και τι είναι αυτό που λέει κάθε φορά, έτσι. Μα γι' αυτό και τον. Πώς να το πω, τον ξέβρασε το σύστημα, δηλαδή δεν δούλεψε ποτέ. Εντάξει, όταν λες τέτοια πράγματα. Καλά, όχι ότι άφησε κανένα έργο προπονητικά δηλαδή. Και επειδή το κάναμε λίγο μελό το θέμα, βάλαμε και bonus πίστα. Bonus πίστα, ναι, δεν μπορούμε να κλείσουμε με ρατσιστικές επιθέσεις, πρέπει να κλείσουμε με άλλο τρόπο. Με την πιο θρυλική δήλωση Έλληνα προπονητή. Δεν είναι το νούμερο 1, αλλά είναι το συν 1. Το συν 1, είναι το bonus track. Ο καθένας, κοίταξε, τον βάζεις μέσα και σου λέει είμαι τουρίστας ή δεν είμαι, πρέπει να τελειώσω 90 λεπτά. Στον Αλέφατο δεν γίνεται. Φάνηκε όμως ότι αντιδράσατε, είχατε κάποιο επεισόδιο. Τα είδαμε όλα. Έλα τώρα, μην επιμένεις τώρα που έγινε ένα επεισόδιο. Δεν είδες τι ωραία στα αξιγώ. Ναι, αλλά έγινε ένα επεισόδιο. Στα αξιγόρια, μάθε παλίτσα λοιπόν. Μάθε παλίτσα εδώ στον Άρχοντα. Μάθε παλίτσα στον Άρχοντα, θε ρωτάς τι έγινε τώρα. Άλλο, ωραίες ερωτήσεις. Μάθε παλίτσα τώρα. Θα μου πείτε τι θα ρωτήσω, λέω άλλο. Πείτε ρωτήσω. Μάθε παλίτσα. Ωραία, παλίτσα μάθε. Δεν είναι κακό να πούμε τι έγινε. Το επεισόδιο το παραδέχεστε, δεν έγινε επεισόδιο. Ρωτάει κι ο άλλος, δεν του λέει τίποτα.
Δεν έχει επεισόδιο, εγώ δεν μπορώ να μιλήσω. Αυτό δεν σας ενδιαφέρει. Δεν σας ενδιαφέρει. Δεν σας ενδιαφέρει. Εντάξει, σε κάθε Έλληνα προπονητή από πίσω είναι ένας μπάτσος που κάθεται και περιμένει να τελειώσει τις δηλώσεις. Και φυσικά, άμα γίνει καμιά μανούρα, θα κυνηγήσει τον δημοσιογράφο. Μπάτσος, ο αστυνομικός. Όχι, εγώ είπα ότι και καλά αλληλεγγύη στους δημοσιογράφους και έτσι. Η θρυλική ατάκα, το μάθε μπαλίτσα από τον Άρχοντα. Είναι η πρώτη. Βασικά είναι τέτοια ατάκα που έχει μείνει στην ιστορία και χρησιμοποιείται από όλους. Και νομίζω ότι έχει περάσει και στις γενιές. Ναι. Το ξέρουν και πιο μικροί από. Εντάξει, Αλέφαντος μας έχει δώσει πάρα πολλά πατήματα. Δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε ένα βίντεο μόνο με τις ατάκες του Αλέφαντου. 100%. Απλά δεν έχουμε βίντεο για όλες. Ναι. Αυτό είναι το δυσάρεστο, αλλά άμα τις βάλουμε όλες είναι πάνω από 30. Λοιπόν, ολοκληρώσαμε και το τρίτο top 10 με δηλώσεις, επικές δηλώσεις προπονητών. Τι, δεν άκουσα. Subscribe. Subscribe. Παιδιά, πάμε να φτάσουμε 20.000. Subscribe, share, like. Και κάνα βρυσίδι από πούμε για να μας δείτε. Ναι, όχι. Άμα θέλετε να βρίσετε, βρίστε. Άμα βρίζετε πολύ, θα απαντάμε. Πλάκι τελείωσε το υποθέτω. Σωστό. Άντε φιλιά.